καταπίεση, οι πόντοι που έχουν πια όλοι τουρκικά ονόματα επιμένουν να διατηρούν τα ποντιακά παρατσούκλια τους, αλλά και τα τοπονύμια. Στο δικό μου το χωριό έλεγαν το καινούριο το όνομα, το τουρκικό το όνομα Κιόκναρ, ο οποίος εκεί στα χωριά κοντά που είναι, τα άλλα χωριά, δεν ξέρουν Κιόκναρ ποιο είναι, λέγανε ο Τζένα. Ο Ισμαήλ είναι στον πολιτισμό του Πόντιος, αισθάνεται και Τούρκος. Είμαι στην Τουρκία, είμαι Πόντιος, Τούρκος, έχω τη γλώσσα, έχω το κουλτούρι, μια χαρά περνάω, δεν θέλω θα έχω πρόβλημα, δεν ψάχνω θα έχω κράτος, έχω το κράτος μου, Τουρκία. Εμένα μόνο το κουλτούρι είναι η γλώσσα μου. Χριστιανός, μουσουλμάνος δεν με νοιάζει. Η Κατερίνα της προτείνει να την ξαλαφρώσει για λίγο, αλλά πολύ γρήγορα το μετανιώνει. Δεν είναι αυτά ξυλά, δεν είναι ελαφριά. Όταν βάζει ξύλα είναι πιο βαριά. Πιο βαριά. Η Σαμάνα, όπως και οι περισσότεροι στο χωριό, διασκεδάζει όταν ακούει ότι μιλάμε τη γλώσσα της. Εμένα μου βγήκε η μέση. 5 μέτρα. Για σένα μ' αρέσει, εντάξει. Τα μέσα με πόνεσαν. Τα μέσα με πόνεσαν. Για τη θεία δεν μ' αρέσει. Γερούς. Ρωτάμε τον Ισμαήλ γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι στο χωριό αγνοούν τη συγγένειά τους με τους Έλληνες. Δεν σας λέγανε πολλά οι παλιοί για το... Όχι, δεν λέγανε πολλά, γιατί είχαν φόβο. Είχαν στον κράτο φόβο. Φοβούνταν να ξυπνήσει ο κόσμος. Τι να ξυπνήσει, δηλαδή? Από πού ήρθανε, τι είναι στα παλιά του, να. Οι αρχοί τι έσανε, να μην ξέρουν είμαι Πόντι και να μην ψάχνουν άλλο κάτι. Να μην κάνουν σαν οι Κούρδοι μόνο το κάνουνε. Προχωρώντας, ο Ισμαήλ μας σταματά για να μας δείξει μια παλιά εκκλησία. Και το κεντρικό τζαμί του χωριού ήταν παλιά εκκλησία. 2 χρόνια άλλαξαν να κάνουν ένα τζαμί, δεν ξέρουμε, δεν γράφει, ούτε οι παλιοί δεν θυμάνε. Δεν ξέρουν πότε άλλαξε ή δεν λένε ότι φοβούνται? Δεν λέουν. Εσύ τι νομίζεις, ξέρουν ή δεν ξέρουν? Τώρα που είναι δεν ξέρουν, οι παλιοί έξαιναν. Οι παλιοί έξαιναν και δεν θέλουν να λέουν, γιατί δεν θέλουν να έχουν τα παιδιά τους πρόβλημα. Ο Πόντος είναι μία από τις περιοχές της Τουρκίας στις οποίες εφαρμόστηκε ένα πρόγραμμα έντονης θρησκευτικής κατήχησης. Ήταν μια πολιτική που στόχο είχε να εδραιώσει το Ισλάμ στην περιοχή. Πράγματι, μετά από λίγο συναντάμε έναν πιστό μουσουλμάνο που δεν θέλει να τον πάρουμε στην κάμερα γιατί το απαγορεύει το Κοράνι. Στον δρόμο συναντάμε τον Μοχάμετ. Ο Μοχάμετ, όταν ακούει ότι είμαστε Έλληνες, μας δείχνει τις πέτρες του χωριού, που έχουν ακόμα τα ονόματα των χριστιανών συγχωριανών, εκείνων που έφυγαν για την Ελλάδα με την ανταλλαγή των πληθυσμών. Αγού του Κάστρο η Πέτρας, αγού του Κλονί το Καπάνης, τα πατσία του Στεφάκ. Ο Κάστρο ποιος έναν? Ο Κάστρο ο οποίος είχε ο σπίτι. Ο Κάστρο ήταν απόγονος του Μοχάμετ. Η Ότσενα ήταν μεικτό χωριό, όπου χριστιανοί και μουσουλμάνοι ζούσαν μαζί. Οι μεικτοί γάμοι ήταν σπάνιοι, αλλά όχι απίθανοι. Ένας τέτοιος γάμος είχε γίνει και στην οικογένεια του Μοχάμετ. Έτσι η οικογένειά του χωρίστηκε στα 2 του 1923, όταν οι χριστιανοί πήραν τον δρόμο για την Ελλάδα. Έφυγα να πάτσες, έφυγε. Ο Κάστρο εγώ χαρέχα. Εγώ χωράφα είναι έτσι, χωράφα είναι έτσι. Το σπίτι, ούλα εγώ χαρέχα. Ο Κάστρος τεμίτησε τον Ατσακά. Εγώ γρίζευσα και χάτια χαϊδικά. Συνεχίζουμε τη βόλτα μας και φτάνουμε στο σχολείο της Ότσενα. Τα παιδιά μόλις καταλαβαίνουν ότι είμαστε ξένοι, μαζεύονται γύρω μας και αρχίζουν τις ερωτήσεις. Όταν τα ρωτάμε αν μιλούν ρούμτζα, ρωμαίικα δηλαδή, ενθουσιάζονται. Είναι η ώρα που τα παιδιά σχολάνε και μας αποχαιρετούν. Εμείς μπαίνουμε στο διπλανό καφενείο. Εκεί όλοι περιμένουν τον Αχμέτη, το λιράρι. Ο Αχμέτ ζει στην Κωνσταντινούπολη.
Και όποτε επιστρέφει στο χωριό, οι συγχωριανοί του στείλουν γλέντι γύρω από τον Κεμετζέτου, την ποντιακή λύρα. Είναι η αγαπημένη τους διασκέδαση. Γυρίζοντας πίσω στο σπίτι, η Οσλέμ τηλεφωνά στους γείτονες για να έρθουν για το ποντιακό παρακάθι. Τη βραδινή επίσκεψη δηλαδή. Σιγά σιγά οι γείτονες μαζεύονται. Το όνομα της είναι Κατερίνα. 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 Καλά ήρθες. Καλά ήρθες. Άμα ευρέστηκες. Αούτε μου η μάνα. Με το χρόνο σου ήρθατε να βουθώ μου πορόγωσα του μου και γρικό. Γρικάσαι. Όταν θα μου πήγαινε άμπα μας δεν θα μου πήγαινε άμπα. Εγώ ασάλα σας κυρία σύντησες. Ασαπαλέα της σύντησες. Ρούμτια σύντησες, ρούμτια τούτια μη σύντησες. Ναι, γρικά. Ρούμτια τα μονιμόστινοι. Η συζήτηση φτάνει και πάλι στους παλιούς που έφυγαν. Γεια σας. Ο Λευτέρης από χάντια κάποιοι. Αλλά σου Λευτέρης έτωνε. Ο Στεφάνο έτωνε. Ο Κάστρο έτωνε. Ο Παύλο έτωνε. Αφάνει μέσα σου λέει ο Γιώργο Παλάδας ο χωρίο έτωνε. Buradan kaçıp gidenlerin isimlerini ben isimlerini biliyorum. Sayıyordular onları. Çocukluğumda onlar kaldı benim aklımda. Από εμάς έτωνε, όπου έφυγε, έφυγε, και ο επόμενο. Το ταρί, το χωρίο, εγώ είμαι. Ο Μοχάμετ δούλεψε μερικά χρόνια στη Λιβύη και εκεί γνώρισε πόντιους από την Ελλάδα. Μας περιγράφει τη μεγάλη του έκπληξη όταν ανακάλυψε ότι ένας από αυτούς ήξερε σπιθαμή προς πιθαμή το χωριό του. Παλαιοί, στο Σιρκέτι, παλαιοί, χαβουκέζουλα ξέρναν. Του Στεφάν έξερναν, μπακ, του Στεφάν έξερναν, του Τσαχαλταλόνι έξερναν. Τσαχαλταλόνι, άλλαπλαν, Τσαχαλταλόνι έξερναν. Τον Κάστρο έξερναν. Tabii soyu da çizipsin mas o kartı abohencan ekmenan abohencan ekmenan mulatlarda me çizipsin. Εμείς δεν ζεκάμε στην εμείς δεν ζεκάμε, έφυγαμε. Είπα εσείς από άλλη τα έστουνε, είπαν εμείς τους Στεφάνους ουλιαλές έμουνες. Οι κάτοικοι του χωριού σαν το Μοχάμετ που έχουν ταξιδέψει και έχουν γνωρίσει πόντιους από την Ελλάδα έχουν μια πιο καθαρή εικόνα της ιστορίας του τόπου τους. Για τις γυναίκες όμως, το τι έγινε τότε είναι σκεπασμένο από ένα πέπλο ομίχλης και οι άντρες δεν χάνουν την ευκαιρία να τις κοροϊδέψουν. Ο Γιώργο τους ο παπουτσέτον είναι. Ο Γιώργο. Ο Γιώργο πήγε σου. Το επόμενο πρωί έρχεται η ώρα για να φύγουμε. Υποσχόμαστε ότι θα ξαναγυρίσουμε. Ξεκινάμε για την Κωνσταντινούπολη. Εκεί είμαστε καλεσμένοι σε ένα ποντιακό γάμο. Άιντε, γεια σας. Καλά ημέρα. Να περιμένω σας. Το γεια σου. Ναι. Βρίσκεσαι. Ναι, γεια.